Άριστο το 10 παίρνει 7. Ενώ ο χθεσινός έπαιρνε 12. Ναι. Έμενε παραπάνω, ναι, αλλά το έχει πιο ωραία σημαίνα αυτός. Μα χθεσινός Από τα πιο ωραία πανηγύρια. κατσαρόλα. Όχι με λαδοτέλειο και το αλλά από τραγουδιστές βέβαια. Άντε γεια μας, δεν κάναμε γεια μας. Γεια. Πέρασε παιδιά. Πάντα τέτοια. Όχι πάντα τέτοια. Τι? Τίποτα άλλο. Όπως? Πλούταρχο. Έλα ρε Κώστα, αυτό είναι παρακαλάτε παιδιά. Άντε έσπασουν τα καρέα, φύγετε. Καλά, εγώ δεν θα πάω. Το Μουτσόκο, άστο να στην Ήπειρο εδώ πέρα, θα κάτσει κανένα μήνα για να πηγαίνει σε κάθε πανηγύρι. Ο Μουτσόκος είναι αυτός.